Ένα σπίτι το οποίο είναι κατακίτρινο. Για δώστε εικόνες στο κίτρινο σπίτι, να το δούμε, παιδιά. Γιατί ο ιδιοκτήτης αγαπάει την ΑΕΚ. Είμαστε εκεί για ρεπορτάζ στην Αφιλοχία. Πάμε στη Βικτωρία τη Δαράτου που είναι μαζί με τον κύριο Θανασιά, τον Αντώνη Θανασιά. Καλή σας μέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Όπως μπορείτε να δείτε, αυτό είναι πραγματικό. Είναι πίσω μου, εδώ είναι το σπίτι του κύριου Αντώνη. Κύριε Αντώνη, πρέπει να είστε ο μεγαλύτερος φίλαθλος της ΑΕΚ. Την έχετε στην καρδιά σας, έτσι. Ένας από τους πολλούς αεξίδες. Έτσι είμαστε εμείς αεξίδες. Και χρόνια πολλά στην ΑΕΚ που κλείνει αιώνα τώρα, αν δεν κάνω λάθος. Αιώνα κλείνει. Και χρόνια πολλά που κλείνει αιώνα. Όλοι οι αεξίδες είμαστε περήφανοι και πιο πολύ για τον πρόεδρό μας, που αν δεν ήταν αυτός δεν θα είχαμε γήπεδο. Γιατί 20 χρόνια περάσαμε πολύ δύσκολες στιγμές. Ναι, τώρα αλλά αυτό είναι το σημαντικό χαρά. για τον αγνό φίλαθλο, για τον αγνό οπαδό, το ότι και στα δύσκολα και σε μικρότερες κατηγορίες με διάφορα ζητήματα μένεις στην ομάδα σου, στηρίζεις την ομάδα σου, η ομάδα ανέκαμψε, έχει ένα κόσμημα για γήπεδο, είναι πλέον στις υψηλές θέσεις και τώρα η υπομονή σας επιβραβεύεται, κύριε Θανασιά. Βεβαίως, ναι, έτσι είναι. Περάσαμε τόσα αυτά πολλά και τώρα μέλημα δικό μας είναι να είμαστε κοντά στην ομάδα, να προσέχουμε το σταδιό μας και στις λύπες και στις χαρές πάλι είμαστε κοντά. Σωστό. Οι γείτονες τι λένε με το σπίτι που έχετε βάψει? Όλος ο κόσμος το είδε με μεγάλη ευχαριστή, δεν είχα αυτές. Άμα είναι κανένας αντίπαλος τώρα... Είναι εξίδες οι γείτονες όλοι. Όχι, δεν υπάρχει. Έχουμε αγάπης μεταξύ μας εμείς εδώ. Και να είναι κάποιος άλλος, δεν παιδί μου, άλλη ομάδα, είναι το πείραγμα στο καφενείο. Δεν μπήκε, ξέρω εγώ, μια φορά καλά. Όχι. Το σπίτι το δικό μου εδώ πέρα όλοι το αγαπάνε και το βλέπουν, γιατί είμαι κι εγώ καλός φίλαθλος. Δεν είμαι οπαδός. Είμαστε αγαπημένοι όπως παλιά. Γιατί παλιά, από θυμάσαι κύριε Μάνεση, πηγαίναμε όλοι μαζί στα γήπεδα. Αν το θυμάμαι αυτό, ήμουνα παιδάκι 12 χρονών και το θυμάμαι το παιχνίδι Ολυμπιακός Παναθηναϊκός που διεκόπη το 3-2, αν το θυμόσαστε, και βλέπαμε παιδάκι εγώ μαζί με μια παρέα Ολυμπιακή Παναθηναϊκή, βλέπαμε αυτό το παιχνίδι που ήταν ιστορικό για την εξέλιξή του. Όλοι μαζί. Και ξαφνικά τα παιχνίδια της ΑΕΚ μπορεί να τα δούνε μόνο εξίδες, του Παναθηναϊκού μόνο Παναθηναϊκοί, του Ολυμπιακού μόνο Ολυμπιακοί. Δηλαδή το χάσαμε το στοίχημα. Πιστεύω τώρα με τα καινούργια μέτρα και από ό,τι βλέπω, ας πούμε, οι φίλαθλοι αρχίσαν, καταλάβαν, ας πούμε, και το γήπεδο γεμίζει με παιδιά μικρά. Μακάρι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σύνδεση. Μαριλένα, τα λέμε συνέχεια. Μαριλένα λέω, Βικτωρία μου, Μαριλένα, όλα τα έχω κάνει